Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Βουλεύτριες, βουλευτές, υπουργέ. Το νομοσχέδιο αυτό έχει σαν στόχο να πεθαίνει όποιος δεν έχει χρήματα για να πληρώσει για την υγεία του. Για να παραδειγματίζεται οποιοδήποτε άλλος, προκειμένου να κόβει το λαιμό του και να βρίσκει χρήματα για να πληρώνει για την υγεία του. Με απλά λόγια. Λίστα αναμονής μηνών και εξαμήνων για εξετάσεις και για χειρουργία κυρίως, ακόμα και για επίγουσες ασθένειες. Όσοι άνθρωποι δεν έχουν να πληρώσουν, θα πληρώνουν με τη ζωή τους. Σε αντιπαράθεση με αυτό, άμεση εξέταση σε ιδιωτικά ιατρία και άμεση εγχείρηση με τα αμοιβή σε δημόσια και ιδιωτικά νοσοκομεία για όσους κόψουν το λαιμό τους και βρούνε χρήματα. Και λέω κόψουν το λαιμό τους, γιατί όταν οι μισθοί πλέον των 1.000 ευρώ δεν φτάνουν σε μια κοινωνία που η πλειοψηφία παίρνει λιγότερα, όταν 50.000 οικογένειες ετοιμάζεστε να τις πετάξετε έξω από το σπίτι τους και 70.000 ακολουθούν, όταν η ανεργία θερίζει, δεν μπορώ να φανταστώ πού θα βρεθούν τα χρήματα για να σωθεί το παιδί, ο γονιός, η μητέρα. Ακόμη και να θέλει κάποιος να κόψει το λαιμό του για να τα βρει, δεν μπορώ να φανταστώ πώς είναι δυνατόν να τα βρει. Σαν νέες Μαρίες Αντουανέτες, κλείνετε το μάτι στην ιδιωτική ασφάλιση. Θα διαβάσετε τη μελέτη. 9 στους 10 πολίτες στην Ελλάδα δεν έχουν δυνατότητα για ιδιωτική ασφάλιση. Δεν έχουν τα χρήματα. Δεν σας ενδιαφέρει, έτσι κι αλλιώς. Γιατί όσο ο κόσμος πεθαίνει, χωρίς πρόσβαση στην επίγουσα χείριση, ξέρετε πολύ καλά ότι το ποσοστό που θα ξαναγκαστεί να πληρώσει και την ιδιωτική ασφάλιση θα ανεβαίνει. Σαν ποσοστό θα ανεβαίνει. Τα κέρδη θα ανεβαίνουν των ολιγαρχών. Και ας πεθαίνει ο κόσμος. Η μέθοδος είναι γνωστή και από τις αεροπορικές εταιρείες. Κάποτε, όποιος πετούσε με αεροπλάνο είχε μια στάνταρ θέση που τον χωρούσε. Τώρα, κάνουν τις θέσεις να μην χωράει κανένας, προκειμένου να είναι όλο και περισσότερος κόσμος διατεθειμένος να πληρώσει όσο του ζητήσουν για μια αξιοπρεπή θέση. Ποια είναι η αξιοπρεπής θέση? Μα βέβαια θα αναβαθμιστεί στη θέση που είχε προηγουμένως. Στις παλιές ανθρώπινες συνθήκες. Μόνο που εδώ πέρα δεν μιλάμε για την άνεση ενός ολιγόρου ταξιδιού, αλλά για τη ζωή. Για μια ζωή. Τη ζωή σου θα χάνεις αν δεν μπορείς να πληρώσεις για την υγεία πλέον. Η απανθρωπιά αποκτά σάρκα και οστά. Τα κέρδη σκοτώνουν κυριολεκτικά ζωές ανθρώπων. Και αυτό γίνεται νόμιμο. Και αυτό είναι η αρχή στα συρτάρια της κυβέρνησης. Υπάρχουν και άλλα σχέδια. Όπως ό,τι μας φέρνει εδώ πέρα, μας το φέρνει σταδιακά. Όταν θα πληρώνουμε όλοι για να χειριζόμαστε, αν μπορούμε, και στο δημόσιο νοσοκομείο και στο ιδιωτικό, θα μας πούνε, μα καλά, ποια είναι η διαφορά? Αφού πληρώνετε και στο δημόσιο, πληρώνεται και στο ιδιωτικό. Ας τα ιδιωτικοποιήσουμε και επίσημα πλέον τα νοσοκομεία. Και έτσι θα ετοιμάσουν τις παραχωρήσεις των κτηρίων για να, σε εταιρείες leasing που θα τα νοικιάζουν μετά στο δημόσιο σύστημα, ό,τι έχει απομείνει από το δημόσιο σύστημα. Αυτές οι εταιρείες θα παίρνουν δάνεια με αυτά τα πακέτα κτηρίων. Θα ανεβαίνει το κόστος των ενοικίων προς το δημόσιο σύστημα. Και έτσι, πολύ απλά, ό,τι έχει απομείνει από τη δημόσια υγεία θα γίνει οικονομικά μη βιώσιμη. Και θα κοπούν κι άλλο οι υπηρεσίες και θα κοπούν κι άλλο οι μισθοί. Και αυτό θα παρασύρει και τους μισθούς και στον ιδιωτικό τομέα. Όχι όμως το κόστος. Την ποιότητα, ναι. Το κόστος θα ανεβαίνει. Η ποιότητα θα πέφτει. Θέλω να γίνει σαφές, κύριε Υπουργέ. Όπως οι πληστηριασμοί σας μένουν στα χαρτιά, όπως είδατε στην περίπτωση της Ιωάννης της Κολοβού, στο ζωγράφου, και όπως έγινε χθες
στο Λευθέριτο Σιδερίο από το Περιστέρι, έτσι θα γίνει και με αυτό το νομοσχέδιο. Υγεία, στέγη, παιδεία, ρεύμα και νερό είναι δημόσια αγαθά. Ο αγώνας μας θα κάνει πικρή την προσπάθεια των αρπακτικών σας φίλων επιχειρηματιών να αρπάξουν πάση θυσία αυτά τα αγαθά. Οι κυβερνήσεις σας θα γίνουν θυσία, όχι οι άνθρωποι.